Το Μεγάλο Σάββατο στον πύργο Αθηνών ταξιδεύουμε θεατρικά με τις ακυβέρνητες πολιτείες στο υπόγειο του τέχνης. Μπαίνουμε στην τάση των homemade ποτών στα μπαρ της πόλης. Κάνουμε γιόγκα και τάιτσι στο πάρκο και περιπλανόμαστε στην έκθεση παρατοξικά παράδοξα στο Μουσείο Μπενάκη. Πύργος Αθηνών, η εκπομπή που σε βγάζει έξω. Ήταν η αφορμή που ανακαλύφθηκε η λάμπα κομμωδίνου, τα γυαλιά οράσεως, οι σελιδοδείκτες και τα κυριακάτικα απογεύματα. Ήρθε η στιγμή να το γιορτάσουμε. 23 Απριλίου γιορτάζουμε την Παγκόσμια ημέρα βιβλίου με εκδηλώσεις για το βιβλίο και τον τρόπο που αλλάζει τη ζωή μας κάθε μέρα. Ενημερώσου για τις ημέρες και ώρες εδώ. Your Band Ατέφη. Για δεύτερη χρονιά η μουσική δημιουργία βρίσκει χώρο στο yourband.earth.gr. Φτιάξε ένα βίντεο με την πρωτότυπη μουσική της μπάντα σου και δήλωσε συμμετοχή από τις 10 Απριλίου έως τις 15 Μαΐου. Πληροφορίες και όροι συμμετοχής στο διαδικτυακό τόπο yourband.earth.gr.